Να μας δώσει τις εμπειρίες. Γεια σας και από μένα. Εντάξει, που ακούτε πολλά κάτι μικρό καλάθια. Απλά ευχαριστιέμαι πάρα πολύ το e-business. Δηλαδή, μου αρέσει πάρα πολύ, οπότε αυτό είναι το πιο βασικό τίτλος μου. Και θα σας δείξω εγώ μερικές συμβουλές που είναι συγκεκριμένες πάνω σε e-business για να ξεκινήσετε την εταιρεία σας. Ξεκινώντας μάλιστα από εκεί που τελείωσε ο κύριος Σκότης, που είπε ότι χρησιμοποιήστε μας σαν μέντορες. Οτιδήποτε χρειαστείτε να μιλήσουμε αργότερα για αυτά που θα σας πω, για οτιδήποτε ιδέα, αν θέλετε κάποια γνώμη, να με χρησιμοποιήσετε με οποιοδήποτε τρόπο, με πολύ χαρά, που κάνω και πολλά νέα παιδιά, να τους πω τη γνώμη μου και να βρεθούμε και να συζητήσουμε και στο business plan. Στο επιτρεπτό του χρόνου μου θα είμαι διαθέσιμος. Μπορείτε να με βρείτε μέσω του Twitter, σας δώσω το κινητό μου, το email μου, ό,τι χρειαστείτε. Οπότε στις συμβουλές θα ξεκινήσω από αυτό που ο κύριος Κότσης είπε πρώτα απ' όλα, να βρείτε ένα μέντορα. Και το θεωρώ το πιο σημαντικό πράγμα να κάνετε. Και υπάρχουν πάρα πολλοί μέντορες διαθέσιμοι δωρεάν και με ανθρωπισμό να σας συμβουλεύσουν σε κάθε σημείο της ιδέας σας. Και αν είδατε το Kemel, γράφει η δεύτερη λέξη στο ήταν εθελοντές. Υπάρχουν πάρα πολλοί που μπορεί να βρείτε, να είναι κάποιος γνωστός σας που έχει μια επιχείρηση, να είναι άνθρωποι από το πανεπιστήμιό σας, να είναι άνθρωποι που υπάρχουν πάρα πολύ τώρα στο επιχειρήν και να σας βοηθήσουν όχι μόνο για το business plan ή το πώς να στηθείτε σωστά σαν εταιρεία, ακόμα και ψυχολογικά, εκεί που θα νιώσετε στριμωγμένοι και θα πείτε πώς να ξεκινήσω, προλαβαίνω τα μαθήματά μου, μα θα βρω λεφτά αργότερα. Ο μέντορας συνεχίζει και σε υποστηρίζει όχι μόνο στο ξεκίνημα, αλλά συνεχόμενα. Ψάξτε, βρείτε τον, που είναι ο πρώτος τώρα, πλησιάσει το δεύτερο, ο τρίτος, θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ έτοιμοι τώρα στο κλίμα της επιχειρηματικότητας που πολλοί φορείς αρχίζουν και βοηθάνε. Είναι πάρα πολύ διαθέσιμοι να σας βοηθήσουν. Μην μείνω εδώ, θα σας το είπε και ο κύριος Σκότης, θα σας το πούνε μετά και οι υπόλοιποι, και ο κύριος Θανάσης, σαν πρωτοβουλευτής capital, πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε ένα business plan. Έτσι. Και το business plan δεν θα είναι μόνο σε χαρτιά να περιγράφετε την ιδέα όταν έρθει η ώρα του, βασίστε το πάρα πολύ σε αριθμούς. Μπορεί και το business plan να είναι μόνο ένα Excel. Αν δεν είστε καλοί σε αυτό, βρείτε από μια άλλη σχολή κάποιον να σας βοηθήσει. Και τεκμηριώστε τους αριθμούς αυτούς, όχι με την προσέγγιση η αγορά, η Ελλάδα έχει 10 εκατομμύρια. Θέλω να κάνω ένα pet shop για παράδειγμα, ιδέα στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Μην ξεκινήσετε, η Ελλάδα έχει 10 εκατομμύρια πληθυσμό και στα σπίτια υπάρχουν 500.000 σκύλοι, οικογένειες που έχουν σκύλο και 100.000 κάτω που αυτή είναι η αριθμή. Άρα, εγώ θα πιάσω το 5% της αγοράς. Αυτός ο συλλογισμός που είναι σε όλα τα business plans δεν στέκει. Ξεκινάς από κάτω. Ότι ξεκινάω, έχω να βάλω 50.000 ευρώ. Τα 50.000 ευρώ, αν τα δώσω σε ηλεκτρονική διαφήμιση στο Google με 12 cents, μπορεί να φτάσω να ακουμπήσω 50.000 μάτια που πληγούνται στο Google και αυτοί να έρθουν σαν visitor στο site μου και το conversion να είναι 1%. Άρα βλέπω ότι θα αγοράσουν από μένα 10.000 άτομα από τον χρόνο. Αυτό είναι μέρος των business plan που πρέπει από εκεί να τα φτιάχνετε πια, να τεκμηριώνετε πώς θα έρθουν αυτοί και μην κάνετε αυτό που όλοι έχουμε κάνει. Και εγώ στο ξεκίνημά μου, όταν σκεφτόμουν για πράγματα, το πιάνα τόσο πληθυσμό, τόσο η αγορά, θα πάρω 5%. Δεν δουλεύει και δεν πείθει κριτές ή χρηματοδότες. Αποφασίστε αν θα κάνετε την επιχείρηση μόνοι σας ή με παρέα. Είπε ο κ. Σκότης κάποια πράγματα. Και τα δύο είναι πολύ αποδεκτά. Μπορεί να είστε μοναχικός τύπος και να θέλετε να την κάνετε την ιδέα μόνος σας και αργότερα να πείσετε συνεργάτες. Μια χαρά. Ή να βρείτε παρέα και να προχωρήσετε μαζί. Όλα είναι επιτρεπτά αν ό,τι σας ταιριάζει. Το μόνο που να ξέρετε είναι ότι ο συνέτερος βοηθάει και ψυχολογικά. Πέρα ότι θα μοιράσετε αρμοδιότητες, εκεί που θα στριμωχτείτε κάποια στιγμή και θα δείτε αν έχετε λεφτά ή και όλες οι επιχειρήσεις στριμώχονται πάρα πολύ, ή θέλετε μια ενθάρρυνση, θα δείτε πως ο συνέτερος βάζει πλάτες και σου λέει κάτσε 3 εβδομάδες off, πήγαινε ξεκουράσω, αναλάβω εγώ τα πάντα. Είναι πολύ μεγάλη σημασία του συνεταίρου και πέρα από τους ρόλους που μοιράζεις, αλλά φυσικά, το είπε ο κ. Σκότης, μοιράστε ρόλους. Αν ξεκινήσετε η παρέα, τα 3 άτομα και πείτε τα κάνετε όλοι μαζί, ό,τι προλαβαίνει ο καθένας, δεν θα καταφτάσετε πουθενά. Δώστε σε κάποιον να κάνει την ιδέα και να μιλάει σε ξένους, άλλος να κάνει τα τεχνολογικά, άλλος να κάνει το business plan. Αν δεν τα μοιράσετε, θα φορτοκλωθείτε. Δεν χρειάζεται να κάνετε οργανογράμματα. Πείτε τα μεταξύ σας. Εσύ αναλαμβάνεις πωλήσεις, εγώ αυτό και εγώ αυτό. Και κάθε εβδομάδα, ξέρω εγώ, κάθε μήνα ξαναδείτε ποιες είναι οι αρμοδιότητες. Σαν φίλοι και σαν συνεργάτες. Πείτε σε όσους περισσότερους τέτοιους διαγωνισμούς, δεν είναι μόνο το innovation που είναι θεσμός πια, όχι ένας διαγωνισμός. Γιατί παίρνετε εμπειρία
ακόμα και αν δεν κερδίσετε, από ανθρώπους σε όλη τη διαδικασία, από τώρα που απλώς μιλάμε και κάνουμε ενημέρωση, μέχρι το να μπείτε να έχετε feedback από τους κριτές, μέχρι να φτάσετε στο τελικό, γεμίζετε με τρόπο να απαντάτε και να ψάχνετε την ιδέα σας. Άρα σας δίνει εμπειρία αυτό το πράγμα. Και ακόμα και αν δεν προχωρήσετε στη συγκεκριμένη ιδέα, να προχωρήσετε μια άλλη μετά από ένα χρόνο. Το άλλο που θέλω να σας πω είναι ότι προσπαθήστε να βρείτε όσα περισσότερα δωρεάν λεφτά υπάρχουν. Δωρεάν λεφτά που γίνεται λίγο περίεργη η λέξη, αλλά υπάρχουν λεφτά και από άλλους διαγωνισμούς στην Ελλάδα και στο εξωτερικό που δίνουν 30.000, 50.000 σε νικητές ή χρηματοδοτήσεις κάποιων ιδιωτών που λένε να δώσω 30.000 κάπου και να μην δώσεις τίποτα, ξέρω εγώ, υπάρχουν αυτές τις περιπτώσεις, μικρά ποσοστά. Κυρίως όμως είναι από διαγωνισμούς που έχουν έπαθλα, κυνηγήστε τα, αφαιρώστε ένα ποσοστό του χρόνου σας, 10%, 5% να ασχολείστε με το κυνήγι αυτών των χρημάτων και βοηθάμε. Είναι πάρα πολλές εταιρείες, μία λάνσαρε χθες στο Βερολίνο, που είναι μια εταιρεία αρκετά καινοτόμος που βρήκε τον τρόπο να φοιτητές κάποιοι ξεκινήσαμε. Και ακούστε τι φοβερό πράγμα κάναμε. Ξέρετε, στο ηλεκτρονικό εμπόριο καλπάζει ο κλάδος της μόδας. Ο δεύτερος κλάδος μετά το travel στο ίντερνετ είναι η μόδα. Στην Αμερική πολλούνται 31 δισεκατομμύρια δολάρια αξίας σε ρούχα online. Τεράστιο ποσοστό. Στην Αγγλία λένε το 2019 περισσότερα ρούχα πολλούνται online παρά σε καταστήματα. Τα καταστήματα μετατρέπονται σιγά σιγά σε χώρους entertainment. Βρήκαν λοιπόν αυτοί αυτό το τεράστιο κλάδο που καλπάζει, γιατί το ρούχο το αγοράζει μεγαλύτερο το size αυτό που κάνει, έναν τρόπο να μετράς στο σώμα σου, όχι με ταινία, αλλά να κάθεσαι 5 βήματα μακριά από την κάμερα του λάπτοπ. Και επειδή σίγουρα στην Ευρωπαϊκή μερικοί καλή και στα μαθηματικά πρόταση, πώς γίνεται αυτό το πράγμα, δεν γίνεται. Δηλαδή, να κάτσεις μακριά, άμα είσαι κοντός, μπορεί να κάτσεις πολύ, πολύ κοντά και να σε δείχνει ψηλό. Ή άμα είσαι ψηλός, να κάτσεις πολύ μακριά και να είσαι κοντός. Αυτοί σκεφτήκανε να πάρεις ένα CD που είναι γνωστό σε παγκοσμίως, το CD έχει μια διάμετρο 12 εκατοστά, να το βάζεις στον αφαλό σου, φοράς μαύρα ρούχα, κάνεις πίσω και σε σκανάρει η οθόνη του υπολογιστή σου και λέει 12 εκατοστά το CD, ξέρω. 24 pixels που βγαίνει στην οθόνη, άρα αυτός έχει ύψος τόσο. Σου λέει στρίψε αριστερά, στρίψε πάνω, σε πρώτες μετρήσεις. Φοβερή ιδέα, φοιτητές το σκεφτήκανε, εύκολο υλοποιήσιμο, δεν κάνει φοβερό. Έχουν από χθες που λανσάρουν, καλπάζουν διεθνώς. Γράφαν λοιπόν αυτοί, και αυτό σε κάνει παρένθεση, ότι τα λεφτά τα βρήκα 500.000 από επενδυτές, 60.000 βάλαμε μεταξύ μας, ξέρω εγώ, από το θύμα και όλα αυτά, και 100.000 βρήκαμε από awards. Είχαν σαρώσει τους διαγωνισμούς, ας πούμε, και πηγαίνανε στο TechCrunch, στο τοπικό εκεί, στο Βερολίνο διαγωνισμό, και παίρνανε 10.000 από τον ένα, 5.000 από τον άλλο και όλα αυτά. Κυνηγήστε τα αυτά. Με μετρημένο χρόνο, έτσι, 10% χρόνο, σας όχι παραπάνω. Δώστε σημασία στην κουλτούρα της εταιρείας από νωρίς. Όχι έτσι να γράψετε βιβλία κουλτούρας και όλα αυτά, αλλά να καταλάβετε ότι η εταιρεία που θα δημιουργήσετε, όσο κρατήσει, από 5 μήνες μέχρι 50 χρόνια, θα έχει μια κουλτούρα που θα ταιριάζει σε εσάς τους ιδρυτές. Ότι προσαρμόστε την κουλτούρα σε αυτό που είναι πραγματικά η συμπεριφορά σας. Μην πάτε να αντιγράψετε την κουλτούρα που έχετε δει, αυτό που εσείς είστε σαν άνθρωποι, μεταφέρω στην εταιρεία. Άμα αυτό έχει μέσα στοιχεία τιμιότητας, ειλικρίνειας προς τους υπαλλήλους, ότι δεν είμαστε, ξέρω εγώ, δεν είμαι ο μπαμπούλας υπάλληλοι και ό,τι κάνει σου λέω. Είμαστε μια ομάδα από αυτά τα στοιχεία, να τα βάλετε στην εταιρεία σας νωρίς και τα πιστεύετε και να νιώθετε, θα δείτε πώς θα ανθίσει η εταιρεία σας. Κυρίως στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Αλλά βάλτε και εκεί ένα ποσό τη σκέψη. Φτιάχνω κουλτούρα. Γεννάω μια καινούργια οικογένεια, θα έχει σιγά σιγά και άλλους υπαλλήλους και πρέπει σαν μπαμπάς και μαμά αυτό που ξεκινήσαμε να μεταφέρουμε στις αρχές του προσωπικό και στην εταιρεία. Η κουλτούρα πολλές φορές της εταιρείας τη σώζει από φοβερά δύσκολες καταστάσεις. Σωστή κουλτούρα. Αποφασίστε αν θα κάνετε την εταιρεία σας Ελλάδα ή εξωτερικό. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να κάνετε και εξωτερικό. Γίνεται εύκολα, δύσκολα, οτιδήποτε. Και το έχουν κάνει πάρα πολύ και στην Αγγλία και λένε να ξεφύγω από αυτήν την Ελλάδα που έχει γραφειοκρατία και όλα αυτά. Ή μπορείτε να δείτε πατριωτικά και καλά θα κάνετε και να πείτε όχι, ακριβώς που υπάρχει γραφειοκρατία και είδαμε στο γράφημα που μας εξηγεί ο Κίδης πόσο the ease of doing business in Greece είναι φοβερά χαμηλά, να πεις εγώ θα το πολεμήσω αυτό. Και αν το πολεμήσω δεν το καταφέραμε. Τώρα είναι σε διαβούλευση και σχέδιο εδώ μια καινούργια μορφή εταιρείας που λέγαμε και χθες στο Σύλλογο, η λεγόμενη private company, ιδιωτική κεφαλαιολογική εταιρεία, η οποία αυτή είναι πιθανώς θα είναι πολύ πιο εύκολο να την ιδρύσεις και βοηθάει και άλλα πράγματα. Οπότε πολεμήστε το. Αν σας ταιριάζει, ό,τι καλύτερο σε εσάς, καλύτερο στην Αγγλία.
Κοιτάξτε το δικό σας συμφέρον, ό,τι σας αρέσει. Διαβάστε βιβλία και εμπνευστείτε. Σας δείχνω ένα βιβλίο, άλλο θα σας πω και άλλα, αλλά αυτό είναι ένα ωραίο που είναι ταιριαστό και στο e-business. Το έχει γράψει ο Τόνι Χίελς. Αυτός ο τυπάκος έκανε την πρώτη ιδέα που λεγόταν Link Share, αν δεν κάνω λάθος. Link Exchange, συγγνώμη. Και την πούλησε σε ηλικία 23 ετών στη Microsoft για $280 εκατομμύρια. Και τι να πάει διακοπές μετά να ξεχάσει όλα, είπε να κάνω άλλη μια ιδέα. Και χώθηκε σε μια εταιρεία που λέγεται Zappos και την ανέλαβε που πουλάγε παπούτσια πολύ μικρή. Και σε 10 χρόνια την ξαναπούλησε στην Amazon μετά για $1 δις. Ο Γκουάβης αυτός ο τύπος, ρε παιδί μου, είναι φοβερός. Δεν είναι πολύ διαφορετικός από εμάς. Κι όμως το βιβλίο του γράφει το πόσες ατέλειες είχε και σαν άνθρωπος και πόσες φορές έφτασε στην αποτυχία δίπλα σε σημείο που έλεγε στον συνεργάτη του και στον συνεταίρο του και πριν φεύγω 3 εβδομάδες πάω στο βουνό να κάνω πεζοπορία, να τα ξεχάσω όλα και πήγε στο βουνό και έγραφε τώρα θα γυρίσω στην εταιρεία και θα τους πω κλείνουμε παιδιά, δεν βρίσκουμε άλλα λεφτά, είχε πουλήσει το σπίτι του, είχε πουλήσει τα πάντα. Και παραδειγματίζεσαι με αυτό που είναι και στο e-business, γιατί θα σου πει για πράγματα, για logistics, για marketing, για πάρα πολλά πράγματα, οπότε ταιριάζει με τον διαγωνισμό, πόσες φορές φτάνεις αδιέξοδο. Και αν το δείτε αυτό λοιπόν για τόσο πετυχημένο άνθρωπο, δεν θα στεναχωρηθείτε κι εσείς. Πιεστείτε όταν δείτε τα δύσκολα, να ξέρετε ότι έχουν έρθει σε όλους. Θα σας δώσω έτσι μια μικρή διεύθυνση. Βρείτε τους καλύτερους υπαλλήλους να ξεκινήσετε την εταιρεία, συνεργάτες. Δεν είναι οι ακριβότεροι, αυτό θέλω να σας πω. Τα στελέχη. Στην Πουλτόζα που είμαι ο κ. καθηγητής, παίρναμε στελέχη από πανεπιστήμια. Στελέχη, βέβαια και στελέχη. Από πανεπιστήμια που ήταν 22-23 χρονών. Και κατά τη γνώμη μου ήταν λαμπρά μυαλά. Η εταιρεία βασιζόταν πάνω τους. Και είναι και παθιασμένοι και είχαν και γνώσεις και ήταν εξαιρετική συνεργασία. Δεν είναι πάντα ακριβή. Ξέρετε, 23 χρονών έχουν εταιριάρες στο εξωτερικό και σας ομολογώ καμία διαφορά Αμερικάνους από τον Έλληνα. Ειδικά για το e-business, βάλτε έναν άτομο στην ομάδα σας ή ένας από εσάς, αν θα είστε 2 που εξηγήσετε 3, όταν το ξεκινήσετε, πείτε θα κάνεις web analytics. Πάρε το 40% χρόνος web analytics, αυτό το πράγμα. Και το web analytics είναι να μετράει μόνο νούμερα που συμβαίνουν στο site ή στη mobile συσκευή. Επισκέπτες, χρόνος παραμονής στο site, πόσοι κάνουν convert από επισκέπτη σε πολιτή, σε πελάτη, τι προϊόντα αγοράζουν και από πού, ποια πηγή προέρχονται αυτό που αγοράζουν. Όλο αυτό είναι μια τεράστια τομέα που λέγεται Web Analytics, δωρεάν το εργαλείο του Google Analytics όπως είναι γνωστό στην Ελλάδα, και πρέπει να αναλάβει αυτό το πράγμα. Είναι το μυαλό, μπορεί να είναι ο άνθρωπος που έχει τα γυαλάκια έτσι, τα πολύ και το αρέσουν αριθμοί και παρακολουθεί συνέχεια αυτό το πράγμα. Θα σας προτείνει αυτός ο άνθρωπος συνέχεια τρόπους, βλέποντας μόνο τους αριθμούς, να βελτιώνεις σκεψιμότητα, conversion σε πωλήσεις, το pricing, το οτιδήποτε. Web Analytics, και όσο περισσότερο διαβάσετε γι' αυτό, θα δείτε ότι το e-commerce έχει φοβερή σημασία στους αριθμούς. Δεν είναι όπως το retail, το e-commerce και το e-business. Δεν είναι όπως άλλες παραδοσιακές επιχειρήσεις που δεν μπορείς να έχει πολύ σημασία η αριθμή. Δεν μπορεί να επηρεάσεις με τη διαφήμιση που κάνεις στο περιοδικό και στην τηλεόραση να μετρήσεις ακριβώς πόσο κόσμο σου ήρθε. Και όσο μας κάνεις λίγο στην τηλεόραση, λίγο στο ραδιόφωνο, λίγο στο περιοδικό, λίγο στο social media, λίγο internet, δεν ξέρεις από πού έχει το καθένας. Δόξα τω Θεώ στο business μετράς το παραμικρό. Άρα κάποιος θα το παρακολουθεί αυτό, κάνει το πάντα. Ένα πολύ καλό λογιστή πάρτε, γιατί θα δείτε το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι θα σας βγαίνουν τα λεφτά, θα θέλετε cash και δεν θα συμβαίνει πέρα το περιμένατε. Άρα αν θέλει κάποιον καλό, απίστε φίλε καλός είναι κάτι 3.000, από το βρούμε. Κάποιον που να δείτε ότι είναι σοβαρός όταν του λες πρέπει να παραδώσουμε το χάρτη στην πορεία, στο δίνει στην ώρα του και είναι και φιλικός και προσβάσιμος και όποτε τον παίρνει τηλέφωνο είναι εκεί να σας βοηθήσει. Και δεν σου λέει φίλε έχω τρεις πελάτες και παράδειγμα. Καλή βάση για ένα καλό λογιστή για αρχή. Και να γίνουν καλά τα νερά σας. Η λογιστική δεν είναι καμία δύσκολη επιστήμη. Πολλοί ας πούμε μπορεί να το σπουδάσετε από εδώ πέρα, δεν είναι κάτι φοβερά δύσκολο, αρκεί να μπορείς να συνεχίσεις με τον λογιστή. Αυτό θα αποφασίσω να είναι το αφεντικό, στα 20 τελειώνει, εγώ δεν ξέρω πώς θα σκουράσω πριν τώρα στα 13. Αυτό αποφασίσω να είναι το αφεντικό στην αρχή της εταιρείας ή και στη συνέχεια. Πρέπει να είναι άνθρωπος που καταλαβαίνει το ίντερνετ, αφού είναι η business. Στις ελληνικές επιχειρήσεις τώρα υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που κρέμονται από το ίντερνετ και επηρεάζεται πάρα πολύ το έσοδό τους. Και αν ρωτήσεις τον διευθύνων σύμβουλο τι conversion rate έχει το site σου ή τι open rate έχει το email που στέλνετε καμπάνια σε 700.000 άτομα κάθε εβδομάδα, δεν ξέρει να σου πει. Αν ένας από πάνω δεν είναι άνθρωπος του ίντερνετ, ή θα κλείσει η εταιρεία,
ή θα πρέπει να φύγει αυτός ο άνθρωπος στην εταιρεία και να κάνει κάτι άλλο, να κάνει το marketing ή οτιδήποτε. Δεν πρέπει από πάνω να μην έχει γνώση σε δείκτες του e-commerce. Μαθαίνονται όλα αυτά. Λοιπόν, εδώ τώρα, αυτούς τους αγαπημένους σας κύριους όλοι, θέλω να σας πω ότι μην τους από μέσα σας και στην παρέα σας λέτε ότι αυτοί φταίνε και δεν μπορούμε να βρούμε δουλειά και δεν μπορούμε να κάνουμε επιχειρήν και δεν βρίσκουμε λεφτά. Οκ, το ξέρουμε ότι φταίνε, αλλά ξεχάστε το και μην λέτε άλλο από την οικολογία. Ό,τι κάνανε, τα κάνανε χάλια, αλλά έχετε δυνατότητα να πραγματικά να φτιάξετε και εταιρείες και επιχειρήν τώρα μια χαρά. Μη σου πω ότι επειδή έτσι τα κάναμε σαλάτα, έχουν πέσει τώρα όλες οι δυνάμεις όλης της πολιτικής και ηγεσίας και ανθρώπων και πανεπιστημίων επιχειρηματικότητα. Άρα δημιούργησε ένα κλίμα που όλοι κοιτάνε για επιχειρηματικότητα τώρα. Αυτό που θέλω να σας πω με αυτό το point είναι μην παρασύρεστε στη δικαιολογία, του φταίνει άλλοι. Και αυτό δεν γίνεται τίποτα. Μπορείτε μια χαρά να καταφέρετε ο καθένας σας να το ξεκινήσει. Συμφωνώ με την προηγούμενο point ότι βάλετε και τα social media μέσα στο business model. Επηρεάζει πάρα πολύ κόσμο σε όποιο σημείο μπορεί να τη επιχείρηση για όλους τους λεγόμενους stakeholders, δηλαδή είτε είναι προς πελάτες, είτε είναι προς προμηθευτές, είτε είναι προς προσωπικό σας, είτε είναι προς δημοσιογράφους, social media παντού, τους επηρεάζει όλους. Αυτό το point λέει να κάνεις maximize το press coverage. Σας βάζω ένα link, αυτή η παρουσίαση είναι στο Slideshare, αν την ψάξετε online. Εκεί έχω βάλει ένα point να το πατήσετε. Για 92 τρόπους μπορείτε με φοβερά χαμηλό κόστος να κάνετε πάρα πολύ καλό PR στα ελληνικά κανάλια, στα ραδιόφωνα, στους δημοσιογράφους. Και αυτό χρειάζεται στο ξεκίνημα της εταιρείας, γιατί δεν έχει τα λεφτά να πληρώνει εταιρείες PR κάτι τέτοια πράγματα. Και είχε 92 bullets, έχω δει πάρα πολλά τέτοια άρθρα, αυτό το καλύτερο. Θα σας δώσει εφόδια πώς να εκμεταλλεύεστε τα μέσα. Γιατί τα μέσα είναι ένα τεράστιο οικόπεδο που περιμένει να ακούσει κάτι ενδιαφέρον και να το γράψει. Υπάρχει τρόπος να εμφανιστείτε σαν πολύ ενδιαφέρον άνθρωποι και ιδέα ή κάποιο κόνσεπτ και να μπαίνετε δωρεάν και να σας γράφουν για εσάς. Και με τον τρόπο. Να είστε καινοτόμοι, δεν χρειάζεται το προϊόν σας να είναι καινοτόμο. Εδώ κοιτάξτε τυρό παράδειγμα. Αυτοί είναι κουριεράδες. Λοιπόν, τι σκεφτήκανε με χαμηλό κόστος για να δείξουμε στην Αμερική ότι εμείς είμαστε η FedEx πιο γρήγορη από την UPS. Η UPS έχει κίτρινα φορτηγά. Και σκεφτήκαν οι μάχες και βάψαν το φορτηγό τους με το λόγο που λέει Always First να είναι κίτρινο στο τελείωμα, ώστε όποιος το βλέπει στον δρόμο, και τώρα έχουν στόλο 10.000 φορτηγά, έτσι. 50.000. Να λένε, κοίταξε ρε παιδάκι μου, σου περνάει το μήνυμα. Αντί να το δεις στην τηλεόραση FedEx Always First, το δείξανε με φοβερό τρόπο, σε πείθη. Μπορείτε μόνο να βρείτε τέτοιους τρόπους, λέγεται λίγο guerrilla marketing, καμιά φορά φτάνω και στο όριο λίγο του παράνομου και του τραβηγμένου, να το κάνετε για να με χαμηλό κόστος να μπείτε μπροστά. Σας πω μια άλλη ιδέα παιδιών που δεν τολμήσανε, σε έναν αντίστοιχο διαγωνισμό στην Αγγλία, που έγινε πριν από περίπου 15 χρόνια, φοιτητές, σε ένα πανεπιστήμιο στο Imperial νομίζω, μια ομάδα βγήκε δεύτερη. Και πάνε στο ξενοδοχείο και καταστεναχωριούνται που λένε η ιδέα μας βγήκε δεύτερη. Αυτή θέλουν να κάνουν μια ιδέα που λεγόταν ihavemoved.com. Και η ιδέα τους ήταν, και την υλοποιήσαμε μετά, γιατί τσαντιστήκαμε για δεύτερη, και λένε θα το κάνουμε εμείς και θα τους δείξουμε τους κριτές. Η ιδέα τους ήταν ότι μόλις όλος ο κόσμος μετακομίσει και μια σπίτια. Η μετακομίσει και μια σπίτια πρέπει να ειδοποιήσει όλους αυτούς που έχει συνδρομές στα περιοδικά, την εταιρεία κινητής τηλεφωνίας, τις τράπεζες, ότι αλλάζει διεύθυνση, σου έρχεται στο καινούργιο σπίτι ο λογαριασμός. Δεν το κάνει κανένας. Και χάνονται οι λογαριασμοί. Λοιπόν, οπότε είπανε θα το δηλώνεις μόνο σε μένα, ναι, και εγώ θα δηλώνω όλες τις εταιρείες που έχει συνεργασία και άλλαξε η διεύθυνσή σου. Είναι τώρα τι αυτό υπηρεσία, γιατί πού βγάζει λεφτά. Τα λεφτά τα βγάζει γιατί η κάθε τράπεζα και άλλους συνδρομητές που είχες τους πλήρωνε 10 λίρες για να τους ενημερώνει αυτό το πράγμα, γιατί δεν θέλουν να χάνουν τη λογαριασμή τους. Κοστίζει και σαν εκτύπωση, αλλά μετά δεν σου πληρώνει και την πιστωτική κάρτα επειδή πήγε σε άλλη διεύθυνση ο λογαριασμός. Άρα βρήκε κάποιον που το ενημερώνει πάντα. Πληρωνόντουσαν από πιτσαρίες, ήταν φοβερή πληροφορία ότι αυτός μετακομίζει εκείνη την ημερομηνία, γιατί πιθανώς θα έχει να φάει. Όταν μετακομίζει, όλο πίτσες τρως. Και το έλεγε στην Pizza Hut και πήγαινε Pizza Hut σε αυτό που μετακόμισε και του έδωσε μια κουπόνια για πίτσα για να τον κάνει πελάτη. Το έλεγε σε μεταφορικές εταιρείες και έγινε ένα πολύ ωραίο business model. Αυτοί του πουλήσαν την εταιρεία, και θα σα πω γιατί σα το αναφέρω αυτό για την καινοτομία, του πουλήσαν την εταιρεία στην Deutsche Post και βγάλαν λεφτά. Και ήρθαν στην Ελλάδα και μαζέψαν λεφτά και από άλλου φίλου και όλα αυτά και κάναν τη Velti. Και η Velti, που την έχετε ακούσει όλοι, έχει
μπήκε στο χρηματιστήριο στην Αγγλία και στο χρηματιστήριο στη Νέα Υόρκη, στον Nasdaq. Και κάνει 150 εκατομμύρια. Ξεκινήσανε και ήταν φοιτητές που βγήκαν δεύτεροι στον αντίστοιχο διαγωνισμό που έγινε στην Αγγλία. Τι κάνανε λοιπόν η καινοτομία αυτή? Όταν κάνανε αυτή την ιδέα, δεν είχαν λεφτά να διαφημίσουν. Και συνέπεσε, βλέπαν την επικαιρότητα, ότι η Βουλή των Λόρδων στην Αγγλία θα μετακόμιζε γιατί θα κάνανε ανακαίνιση μέσα. Και ξέραν ότι, ξέρω εγώ, ήταν η τελευταία ημερομηνία συνεδριάσεων τέλος Σεπτεμβρίου και από Οκτώβριο μετακομίσαν καινούριο κτίριο. Στηθήκαν απέναντι στον Τάμεση, νοικιάσανε με 500 ευρώ ένα λέιζερ, πώς το λένε, κανόνι το λένε αυτό που φωτίζει κάτι, και φωτίσαν σε όλη τη Βουλή το λογότυπο ihavemoved.com για 20 λεπτά. Σκέψου τώρα η Ρωσιλία, να πας στο Σύνταγμα και να φωτίσεις το λογότυπό σου μπουλντόζα πάνω στη Βουλή. Απαράδεκτο. Αλλά ήταν επίκαιρο, γιατί ihavemoved.com έλεγε ότι η Βουλή μετακομίζει. Παίρνουν φωτογραφίες, κάνει το ψηφιακό φωτογράφους και σε 20 λεπτά με το πως κάνει ειρήνες, τα μαζεύουν μηχανάκια και φύγανε. Και την άλλη μέρα, επειδή όλες οι εφημερίδες θέλουν να γράψουν ότι παιδιά, η Βουλή πια δεν θα είναι εκεί πέρα που ήταν για την μετακομίση, είναι που το γράφουν όλοι, τι καλύτερο για τους δημοσιογράφους σε national επίπεδο σε όλη την Αγγλία να δείξουν τη Βουλή με το λόγο του ihavemoved και να γράψουν και τι μπαγάζεται σε αυτή η εταιρεία που έκανε και διαφήμιση. Και πήραν φοβερή δημοσιότητα. Υπάρχουν τέτοιες ιδέες που συμφωνούν. Και είχαμε και εμείς την πολιτική για την ιδέα, αλλά τέλος πάντων. Ας σας την πω. Δεν έχετε ακούσει. Ναι, αλλά ο συνέτερός μου ήταν ο Κώστας ο Γεράρδος που έχει το πλαίσιο και το ξεκινήσαμε μαζί αυτή. Μας συγκράτησε για αυτή την ιδέα και πιθανώς σας να μην σας αρέσει, αλλά εγώ θα σας την πω. Γιατί είναι και καμιά φορά και ηθικό δίλημμα και λες σε ποιο σημείο επιχειρηματία θα κάνεις guerrilla marketing. Εγώ λοιπόν είχα προτείνει και το είχα ψάξει πάρα πολύ. Αυτό που βλέπεις δεξιά και αριστερά σου με κάποιον δημιουργικό άνθρωπο, δεν ήμουν μόνος μου, αλλά ένα δημιουργικό άνθρωπο το εμπιστεύω πάρα πολύ. Παντού στους δρόμους βλέπεις τώρα μαγαζιά κενά που γράφει νοικιάζεται πολύ και όλα αυτά. Έτσι, μεγάλο πρόβλημα στο retail. Εμείς πουλάμε στο πουλτόζα ρούχα και για το σπίτι, που πουλιόντουσαν πολλά αυτά τα μαγαζιά. Και η σκέψη ήταν μέσα σε ένα βράδυ να φύγουμε 50 μηχανάκια, να έχουμε τυπώσει πολύ μεγάλες πορτοκαλί αφήσουμε και το χρώμα μας και να τις κολλήσουμε σε όλα αυτά τα μαγαζιά που ήταν σε όλη την Αλεξάνδρας, σε όλη την Κηφισίας και σε όλη τη Μεσογείο. Άρα, όταν οδηγείς τους άξιους πάντα να τα βλέπεις, να πεις τι έγινε εδώ πέρα στο βράδυ, γιατί αλλά πορτοκαλί έτσι με καθίσματα. Και να γράφει έκλεισε λόγω πολέμου τιμών με τον Μπουλντόζα. Λοιπόν, αυτό θα κάνει τέτοιο impact, τέτοιο μήνυμα, που επειδή γίνεται ξαφνικά μέσα σε ένα βράδυ αυτό το πράγμα και το βλέπουν όλοι, έκανες με κόστος 2.000 ευρώ μια φοβερή διαφήμιση. Θα το δεχτώ απόλυτα μου πει ότι είναι ανήθικο γιατί ο άνθρωπος έκλεισε στο μαγαζί του και στο εκμεταλλεύεσαι. Αλλά υπάρχει ο τρόπος να αλλάξει με το μήνυμα και νομικά, το υπολογίσαμε και νομικά τι ζημιά που να πάθουμε από και όλα αυτά, θα ήταν πιστεύω φοβερή διαφήμιση. Γιατί με 2.000 ευρώ το κάνεις, γεμίζει όλη την Αθήνα και επίσης έχεις και το viral αυτό το πράγμα. Όταν το γυρνάς με ένα βιντεάκι με μια κάμερα, κοίταξε που τώρα που είχαμε τα μηχανάκια και κολλάγαν το βράδυ και μετά είχες τραβήξει και με βίντεο το αστυνομικό που ερχόταν και σου λέει: «Σταμάτα, τι κάνεις εδώ, παρανομείς και έλεγες ναι, συγγνώμη». Και όταν κάνεις ένα viral βίντεο στο YouTube που το στέλνει ένας στον άλλον αυτά τα βίντεο και το εκμεταλλεύεις και αυτό το κανάλι στο social media. Λοιπόν, υπάρχουν τέτοιες ιδέες, άμα κάτσεις και σκεφτείς την πλάκα, συνήθως τις πήρες για αυτές τις ιδέες. Μην διστάσετε να είστε καινοτόμοι. Δεν χρειάζονται λεφτά για τα πάντα. Δοκιμάστε, θα κάνετε και 5 μπουρδες, η έκθεση θα σας βγει. Με σύνεση, εντάξει, ίσως και κάτι άλλο το κάνουμε. Λοιπόν, να έχετε ταιριάσει με αυτό που λέμε μετά, να κάνετε χαβαλές στην εταιρεία και να επιτρέπονται και τα αστεία. Μην όσοι έχετε εμπειρία από άλλες εταιρείες πολυεθνικές που είναι λίγο πιο κρυφνοί, παραδειγματίζεστε. Όλες οι εταιρείες πια και στο e-commerce θέλει και το γέλιο και την πλάκα και δεν είναι κάτι άσχημο. Να λανσάρετε, θέλω να σας πω, εκεί που είστε στο 75% έτοιμοι, μην περιμένετε να είστε τέλειοι και ούτε στο 50%. Να πω άλλο ένα παράδειγμα, δεν ξέρω αν τρώω πολύ χρόνο, μια και είναι και επίκαιρο και το συζητήσαμε πρόσφατα και καθηγητά, με την Intralot. Η Intralot είναι μια εταιρεία όπου μάλιστα δεν το επιβεβαίωσα και πρόσφατα που είχα μια επαφή, αλλά το είχα ακούσει παλιά και θέλω να το επιβεβαιώσω. Ασχολούνταν πάντα η Intralot με τον ΟΠΑΠ για πάρα πολλά χρόνια και λέγανε όλοι: «Α, κοιτάξτε, τα έχουν βρει και μίλησε και όλα αυτά». Κάποια στιγμή λοιπόν, επειδή το lottery γίνεται παγκοσμίως και στην Αμερική που ολοκληρώνεται και όλα αυτά, τα κράτη κάνουν διαγωνισμούς και λένε: «Θέλω να πάρετε να μου στήσει το lottery». Έτσι κάνει και ο ΟΠΑΠ. Να μου το στήσει, δεν ξέρω. Θέλω να μου δίνω μια άδεια να γίνει lottery. Και κάνει νομίζω μια χώρα, η Γουατεμάλα ήταν, το Περού ή κάποια χώρα και βγάζει το διαγωνισμό. Και πάντα πηγαίναν οι μεγάλες εταιρείες που ήταν και η Citec και η American Scientific και χτυπάραν στους διαγωνισμούς και τους πέραν. Είναι τεράστιο κολόσσο.
είχαν κάποιο χρόνο στην Intralot πριν 15 χρόνια και είπαν ότι το δοκιμάζουμε και εμείς στο διαγωνισμό. Γιατί είχαν χρόνο, κάνανε ερευνητικά έργα. Και το δοκιμάζουν και το παίρνουν. Και πάνε στον Κόκαλη και του λένε, κύριε Πρόεδρε, πήραμε διαγωνισμό στην Γουατεμάλα. Και δεν μπορούμε να το κάνουμε. Εμείς το μόνο που ξέρουμε είναι φτιάξει ένα σύστημα για τον ΟΠΑΠ. Και του λέει ο Κόκαλη, κάντε το. Μα λέει, δεν είμαστε έτοιμοι, θα κατασταθούμε, θα κλείσει η εταιρεία μα. Και κάντε το. Δεν βρείτε τρόπο όπω να ξεκινήσουμε. Αυτή η εταιρεία λοιπόν δεν ήταν έτοιμη να το κάνει. Και καμία εταιρεία δεν είναι έτοιμη να κάνει το επόμενο βήμα ή να λανσάρει. Έχουμε πολλή δουλειά. Όχι μόνο το κάνανε, τώρα η Intracom έκλεισε και ανακοίνωσε προχθές τα αποτελέσματα με 1,3 δις τζίρο. Intralot. 1,3 δις τζίρο. Και έχει μείνει American Scientific και η Lottomatica του έχει αφήσει πίσω. Έγινε η πρώτη εταιρεία στον κόσμο. Με το να κυριαρχεί σε 50 χώρες. Και πριν 15 χρόνια πήγαν δύο άνθρωποι στην εταιρεία και είπαν στον πρόεδρο: δεν μπορούμε να το κάνουμε, αφού είμαστε άσχετοι. Υπάρχουν κάτι μεγαθύρα εκεί έξω πριν 15 χρόνια. Και τώρα απλώς είχε και την αποφασιστικότητα και ο Κόκαλης του ότι κακά μπορεί να σκεφτεί ο καθένας και του όχι, πάμε να το δοκιμάσουμε. Ότι μπορεί να το δοκιμάσει οτιδήποτε. Δεν είναι δύσκολο, και δεν είσαι τελείως έτοιμος. Ας είπαμε, αν βγεις νωρίς, υπέρος είναι έτοιμος, παίρνεις feedback από τους πελάτες σου. Website είναι αυτό, mobile εφαρμογή, οτιδήποτε. Θα έχεις πάρα πολύ κόσμο σου γράψει σχόλια. Στη διόρθωση του άλλου, διόρθωση του άλλου. Εντάξει, το διορθώνεις, μην περιμένεις περιοδίσεις μόνο σου. Μη φοβηθεί την αποτυχία. Το λέει πέρα ο Michael Jordan, λέει I can accept failure, but everyone fails at something, but I can't accept not trying. Μην στεναχωριέστε την αποτυχία, σας θυμίζω και τον κλειπ που υπάρχει. Είναι πολύ ωραίο να ονειρεύεσαι, κάντε το, ονειρευτείτε, δεν μπορεί να γίνει διάσημος, αυτός ο τύπος έχει κάνει το TIG, για όποιον δεν το ξέρει, έβγαλε πάρα πολλά λεφτά μέσα σε μερικούς μήνες. Οπότε ονειρευτείτε, εντάξει, πλάκα έχει, απλώς να είστε μετρημένοι στην επικοινωνία σας με τους άλλους. Μην μεγαλοπιαστείτε και λέτε: εγώ έχω την ιδέα και βλέπω, μιλάω με επενδυτές και πήγα χθες ένα επενδυτή και μου είπε πολύ ωραία ιδέα κτλ. Να είστε πάντα προσγειωμένοι. Μεγάλο το τέρμα. Και τελειώνω και ίσως λίγο παραπάνω με ό,τι έπρεπε. Με αυτό που αν να σας μείνει κάτι από όλη την παρουσίαση, να σας μείνουν μόνο αυτές οι δύο λέξεις που σας συμβουλεύω να τις υιοθετήσετε, που είναι η λέξη επιμονή και υπομονή. Και είναι το μόνο που έκανα και στα ελληνικά, γιατί είναι και εύκολο να το θυμάστε. Είναι τα πιο μεγάλα βοηθήματα που θα έχετε εκεί πέρα που θα γίνουν τα πράγματα δύσκολα. Να είσαι λίγο υπομονετικός και να λες: εντάξει, θα το ξεπεράσουμε αυτό. Και με την επιμονή ότι δεν το παρατάω εύκολα. Όχι ποτέ. Κάποια στιγμή το παρατάς, αν δεν σου πηγαίνει, δεν θα πεθάνουμε κιόλας. Αλλά είναι δύο λέξεις που άμα τις χωνεύσεις, τις βάλεις μέσα σου, θα δείτε πώς φορές σε προσωπικά σας ή σε επαγγελματικά σας ή σε οποιοδήποτε άλλο κομμάτι, θα δείτε θα είναι στήριγμα και θα μπορείτε να προχωράτε. Καλύτερα από άλλους που έχουν περισσότερα λεφτά, περισσότερο μυαλό, καλύτερες σπουδές, περισσότερα βίσματα. Δεν έχουν όμως υπομονή και επιμονή. Και πολλοί σκαρφαλώνουν ψηλά και έχουν αυτά τα δύο. Σας ξαναλέω ότι θέλετε με πολύ χαρά να συζητήσουμε και ευχαριστώ πάρα πολύ.